Σήμερα στο Greek Music 365 θα ξετυλίξουμε το χουβάρι μιας ιστορίας που μοιάζει με επικό αφοίημα. Ένα θέμα που θα μπορούσε να έχει τίτλους όπως «Ο Στέλιος Καζατζίδης και οι πανίσχυρες δισκογραφικές» ή ακόμα πιο συγκεκριμένα η βαθιά αντιπαράθεση του με τις πολυεθνικές εταιρείες που είχαν πακέντρα λήψης αποφάσεων τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι στο Greek Music 365 και πάμε να κάνουμε ένα επικό αφιέρωμα στο μεγάλο λαϊκό βάρδο Στέλιο Καζατζίδη. Ακόμα και σήμερα, τόσα χρόνια μετά, τα ταμπού παραμένουν. Οι φήμες, οι θρύλοι, οι δικαστικές διαμάχες και οι σκληρές οικονομικές συγκρούσεις δεν έχουν καταλαγιάσει εντελώς. Όμως ήρθε η ώρα να δούμε τα γεγονότα που οδήγησαν σε αυτή τη συγκλονιστική εξέλιξη, γυρίζοντας το χρόνο πίσω, στις δεκαετίες που σημάδεψαν το Στέλιο. Η πεμπτουσία του σημερινού αφιερώματος είναι η μετοπική σύγκρουση του Καζατζίδη με την ηγεσία της εταιρείας Μήνος. Μία κόντρα με μια οικογένεια καταξιωμένη στο χώρο της δισκογραφίας, που όμως για το Στέλιο έγινε το επίκεντρο του δικού του Γοργοθά. Πολλοί κατηγόρησαν τότε τον Καζατζίδη. Υπόθηκαν λόγια σκληρά, χυδαία, ότι όλα όσα πίστευε ήταν αποκοίηματα μιας ταλαιπωρημένης φαντασίας ή μιας αρρώστιας που τον κατέβαλε. Όμως ήταν όντως έτσι? Όπως είχε γράψει και ο Διακογιάννης, το πραγματικό μυστικό αυτής της ιστορίας δεν κρυβόταν στις τυπικές παραγράφους ενός συμβολέου. Δεν ήταν απλώς οι οικονομικές διαφορές, τα ποσοστά ή τα καλλιτεχνικά δικαιώματα. Το μυστικό ήταν η μεθοδευμένη προσπάθεια για την πλήρη καλλιτεχνική του εξόντωση. Βλέπουμε μία τάση καταδίωξης, όπου πολλοί από εκείνους που είχαν τη δύναμη της προβολής φαίνεται πως υπηρέτησαν το σχέδιο της εταιρείας. Υπήρξαν υπενιγμοί για χρηματισμό και μεθοδεύσεις, χωρίς φυσικά αυτό να σημαίνει πως όλοι οι δημοσιογράφοι που τον πλησίασαν είχαν δόλο. Υπήρξαν και εκείνοι που στάθηκαν δίπλα του, όπως οι άνθρωποι του οδηγητή ή ο Μάνος Χάρης, ο οποίος δημοσίευσε τη μεγαλύτερη συνέντευξη της ζωής του σε 20 συνέχειες στην εφημερίδα Αυριανή, δίνοντας βήμα στην αλήθεια του καλλιτέχνη. Είτε κινήθηκαν από καλή πρόθεση είτε από δόλο, όλοι όσοι ανακατεύτηκαν τότε με την υπόθεση αυτή, άθελά τους ή μη, έριξαν νερό στο μήλο ενός σχεδίου που στόχευε στην εξαφάνιση του Καζατζίδη. Όχι μόνο της φωνής του, αλλά και του μηνύματος που μετέφερε στο λαό. Ο Κυριάκος Διακογιάννης, ο άνθρωπος που κατέγραψε τη ζωή του Στέλιου, αποκαλύπτει μια πολύ συγκεκριμένη πτυχή αυτού του σχεδίου. Ήθελαν να κουράσουν το κοινό, επεδίωκαν τον κορεσμό, φορτίζοντας τον κόσμο με το πρόβλημα του Καζατζίδη μέχρι σημείου παρεξηγήσεως. Ακόμα και οι άνθρωποι που το λάτρευαν άρχισαν κάποια στιγμή να λένε «Μα πώς αυτή η ιστορία τράβηξε τόσο πολύ?» Αυτή ακριβώς ήταν η στιγμή που τα κυκρώματα πανηγύριζαν. Ήταν η στιγμή που ένιωθαν ότι κατάφεραν να απομακρύνουν το Στέλιο από το προσκήνιο και να στραγγαλέσουν τη φωνή του. Όμως εδώ συναντάμε μια συγκλονιστική αντίφαση που ανατρέπει πολλά από όσα ξέρουμε, γι' αυτό το ανηλαίες κυνήγι. Ενώ ο Καζατζίδης και ο βιογράφος του μιλούσαν για ένα διάκοπο πόλεμο από την πλευρά της Μήνος και της οικογένειας Μάτσα, υπάρχει ένα δεδομένο που προκαλεί ερωτηματικά. Το πιο επιτυχημένο ίσως τραγούδι στην καριέρα του Στέλιου ανήκε στην ίδια δισκογραφική εταιρεία που κατηγορούσα. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Αυτή η περίφημη αντιπαλότητα με το κατεστημένο πήρε μεγάλες διαστάσεις μέσα από τη θρυλική εκπομπή Reporters. Εκεί η τριάδα των δημοσιογράφων Χαρδαβέλλας, Ηλιάνης και Δημαράς έφερε στο φως πτυχές που συμπλώνησαν την κοινή γνώμη. Μάλιστα, ο Κώστας Χαρδαβέλλας χρόνια αργότερα, μέσα από τον αθέατο κόσμο, ανακάλεσε εκείνο τα γεγονότα, έχοντας στο πλευρό του και πάλι τον Κυριάκο Διακογιάννη, για να φωτίσουν το παρασκήνιο μιας εποχής που άλλαξε το ελληνικό τραγούδι. Μιλάμε για μια ιστορία γεμάτη αντιπαραθέσεις που έφτασε στο σημείο να προκαλέσει ένα απίστευτο διπλωματικό επεισόδιο επί ελληνικού εδάφους. Κεντρικός ήρωας, ο Στέλιος Καζατζίδης βεβαίως. Πρωταγωνιστές,
Ακόμα και ο ίδιος ο πρωθυπουργός του Ισραήλ. Πραγματικά είναι να απορεί κανείς ποιος θα πίστευε ποτέ ότι ένας λαϊκός τραγουδιστής θα γινόταν η αιτία για μια διπλωματική κρίση ανάμεσα στα δύο κράτη. Κι όμως, συνέβη. Δεν ήταν η πρώτη φορά, όπως βλέπουμε ακόμα και σε σύγχρονες αναλύσεις, που η μουσική τέμνεται με την υψηλή πολιτική, άρα τα γεγονότα εκείνης της περίοδου είναι κυριολεκτικά σπαρπαριστά. Βρισκόμαστε σε μια εποχή που στην κυβέρνηση της Ελλάδος βρίσκεται το Πασόκ. Για τους νεότερους φίλους του καναλιού που ίσως δεν γνωρίζετε τις λεπτομέρειες της ιστορίας, αυτά που θα ακούσετε μπορεί να σας φανούν τρομακτικά ή ακόμα και απίστευτα. Οι παλαιότεροι σίγουρα θα θυμηθούν τις εντάσεις εκείνων των ημερών. Εκείνη την περίοδο, αναπληρωτής γενικός διευθυντής της ΕΡΤ είναι ο γνωστός συγγραφέας ο Βασίλης Βασιλικός. Εδώ όμως η σχέση περιπλέκεται. Ο Καζατζίδης είχε τη χειρότερη άποψη για τον Βασιλικό, χαρακτηρίζοντάς τον με πολύ βαριές κουβέντες. Ο λόγος, ο Σταϊός ένιωθε προδομένος. Πίστευε ότι ο Βασιλικός τον έχει εμπέξει, χρησιμοποιώντας μάλιστα μία παράνομη μαγνητοφώνηση που άναψε τις πρώτες σπίθες στην κόντρα τους. Ο Βασίλης Βασιλικός, έχοντας αναλάβει τα ενία της κρατικής τηλεόρασης το 1983, γνώριζε το Στέλιο από πολύ πανιά. Ο σκοπός φαινόταν σχεδόν ιερός. Ήθελε μέσα από την εκπομπή Reporters να κάνει ένα τέτοιο αφιέρωμα που θα έπειθει τον Καζατζίδη να σπάσει τη μακροχρόνια σιωπή του και να τραγουδήσει ξανά, βάζοντας στην άκρη τα δεσμά των δισκογραφικών συμβολέων. Και πράγματι, η εκπομπή κάνει πάταο. Ο Γιώργος Λιάννης θα πει αργότερα πως τα νούμερα τηλεθέασης ήταν πρωτοφανή, ξεπερνώντας ακόμα και μυθικές σειρές όπως ο Άγνωστος Πόλεμος. Οι δρόμοι άδειασαν, η Ελλάδα νεκρώθηκε. Όλοι ήταν κλεισμένοι στα σπίτια τους για να ακούσουν το Στέλιο. Ο Βασιλικός, μιλώντας στην κάμερα, παρομοιάζει τον Καζατζίδη με τον ήρωα από τη δίκη του Κάφκα. Για εκείνον, η μόνη λύση στο αδιέξοδο ήταν μία: να δείξει ανωτερότητα το αφεντικό της μήνος και να ασκήσει ο ίδιος το συμβόλαιο που κρατούσε δέσμου τον καλλιτέχνη. Όμως, πίσω από τις καλές προθέσεις, ο Βασιλικός φαίνεται πως έριχνε λάδι στη φωτιά, υποδαβλίζοντας τα πάθη του Καζατζίδη. Μέσα στην εκπομπή, ο Στέλιος ξεσπά. Επιτίθεται με βαρύτατους χαρακτηρισμούς κατά των οριζόντιων κέντρων και των δισκογραφικών αφεντικών, στρέφοντας τα βέλη του ευθέως κατά της οικογένειας Μάτσα. Αυτό το ξέσπασμα όμως είχε το τίμημά του. Σύμφωνα με τον Βασιλικό, το δεύτερο μέρος εκείνης της ιστορικής εκπομπής δεν βγήκε ποτέ στον αέρα. Το μαχαίρι της λογοκρισίας ή της διπλωματίας είχε ήδη αρχίσει να λειτουργεί. Η μεγάλη αντιδικία με το Μάτσα, που δεν θέλω να αναφερθώ σε αυτήν, διότι και ο ένας και ο άλλος είχαν τα δίκαια τους και είναι μια ιστορία που έχει λήξει. Εγώ εκείνο που έκανα μόλις πήγα στην τηλεόραση ως αναπληρωτής γενικός διευθυντής υπεύθυνος για το πρόγραμμα, το πρώτο πράγμα που έκανα, λέω ποιος ασχολείται εδώ με τα μουσικά, λέει ο κύριος Τάδε. Τον καλώ και του λέω μια εκπομπή για το Στέλιο. Και έγινε η πρώτη εκπομπή το 81, 20 Νοεμβρίου, θυμάμαι, ένα Σάββατο, ερήμωσε η Ελλάδα. Πρώτη φορά τον βλέπανε σε ολόκληρη ώρα και ξεκίνησε με το «Γυρίζω από τη νύχτα» και τραγούδισε και μιλήσαν και διάφοροι άλλοι. Και μετά έγινε μια εκπομπή με τους τρεις δημοσιογράφους, τον Γιώργο τον Λιάννη, τον Κώστα τον Χραδαβέλα και τον Γιάννη τον Δημαρά. Μια εκπομπή, πρέπει να πω, πολύ πρόχειρη και πολύ κακή, η οποία κόπηκε, όχι επειδή δεν ήταν καλή, εμένα δεν μου άρεσε. Κόπηκε για άλλους λόγους που δεν θέλω να ξαναφέρω. Όχι από μας, όχι από την ΕΡΤ. Κόπηκε από άλλα κέντρα αποφάσεων. 1983. Γιάννης Δημαράς, Γιώργος Λιάννης, Κώστας Χαρδαβέλας, οι τρεις ρεπόρτερες της εποχής. Κάνουν μια εκπομπή με τον Στέλιο Καζατζίδη, όπου για πρώτη φορά ο Στέλιος μιλάει για στραγγαλισμένη τη φωνή του από μια δισκογραφική εταιρεία. Για καρυδωμένο λαρίγγι ήταν η ακριβής του έκφραση λόγω του συμβολέου που είχε υπογράψει με την εταιρεία αυτή. Ο Στέλιος
έχει δίπλα του την μητέρα του, τη Γεστημανή, και αριστερά του την γυναίκα του. Μια εικόνα που θυμίζει λίγο μυστικό δείπνο. Ξαφνικά κόβεται η εκπομπή. Και τώρα μου έλεγε ο Κυριάκος Τσαγουγιάννης κάτι που δεν ήξερα. Κοιτάξτε, μιλάμε 83, 2010, 27 χρόνια μετά. Μαθαίνω ότι αυτή η εκπομπή τότε, κυρίες και κύριοι, είχε κοπεί μετά από τηλεφώνημα ενός πρωθυπουργού. Στον τότε Έλληνα πρωθυπουργό να κοπεί η εκπομπή Reporters γιατί έβαλε τον Καζατζίδη. Φοβερό. Δεν το ξέρα, το έμαθα σήμερα το βράδυ και φαντάζομαι να μ' ακούει και ο Γιώργος και ο Γιάννης, γιατί πάντοτε με το Δημαρά και με τον Γιάννη λέγαμε ότι εντάξει, ξέραμε ότι υπήρξαν παρεμβάσεις τότε, πολιτικές κλπ. Γιατί ο Καζατζίδης σε αυτήν την εκπομπή είναι η πρώτη φορά που βγαίνει και λέει μου έχουν στραγγαλίσει το λαρύγγι μου. Έχουν καριδώσει, ναι. Με έχουν καριδώσει. Έχουν καριδώσει το λαρύγγι μου. Διότι με έχουν βάλει και έχω υπογράψει μια επαχθή σύμβαση, η εταιρεία δίσκων, και δεν μπορώ να τραγουδήσω, δεν μου δίνουν τη δυνατότητα να τραγουδήσω. Και το συμβόλαιό του τον έχει φρακάρει, τον έχει στριμώξει. Κάνουμε την εκπομπή, το λέει αυτό το πράγμα και γίνεται παρέμβαση τότε από έναν πρωθυπουργό του εξωτερικού στον Έλληνα πρωθυπουργό και σταματάει την εκπομπή των Reporters. Και μας καλεί τότε ο Μένιος θα σας κάνει. Ο Μένιος ο Κουτσόγιοργας. Εντάξει, βλέπεις, τα ξέρω. Ιστορίες τώρα. Άκου να δεις τώρα πώς γράφει τη ιστορία, κύριε Κακέτσι. Άκου να δεις. Για τον Καζατζίδη, επειδή μίλησε τότε, πήρε πρωθυπουργό στο εξωτερικού, τον Έλληνα πρωθυπουργό, να πει σταματήστε. Επειδή θα έβγαινε η συνέντευξη με μένα, ήρθε ο Γιώργος ο Γιάννης σπίτι και μου πήρε συνέντευξη με τον Τα λες καλυμμένα τώρα, τα λες καλυμμένα. Καλυμμένα. Γιατί ο πρωθυπουργός που πήρε από εκείνο το κράτος είναι ομοειδάτης, πώς το λες εσύ? Ομοειδεάτης. Ναι, του ανθρώπου που... Τον καρύδωσε. Ναι, λοιπόν, να καταλαβαίνει ο κόσμος, γιατί εδώ έχουμε μάθει όλοι στο παραμύθι. Είναι έτσι ή λέω... Έτσι είναι, κύριε Κακέτσι. Και επειδή εγώ τη χάνει και αγαπούσα πολύ και το λέω και καθαρά και το έχω πει 50.000 φορές, το Μένιο τον Κουτσόγιοργα, μη χρεώνεται κανένας τίποτα στο Μένιο. Ούτε στον πρόεδρο. Θα ήθελα να πω την ημέρα που έπεσε σαν κεραυνός η είδηση ότι ο Στέλιος 14 Σεπτεμβρίου έκλεισε πλέον τα μάτια του. 2001. Να είναι η μέρα του Σταυρού. Η μέρα του Σταυρού. 14, τηλεφώνησε ο Υπουργός Πολιτισμού. 2 μέρες μετά. Τηλεφώνησε ο Υπουργός Πολιτισμού, ο Ευάγγελος Βενιζέλος, τότε, σήμερα Υπουργός Άμυνας, και πρότεινε η κηδεία του Στέλιου Καζατζίδη να γίνει δημόσια δαπάνη. Μου λέει λοιπόν η Βάσο, Κώστα, τι λες γι' αυτό? Λέω, τι θα ήθελε εκείνος? Θα το δεχότανε? Φυσικά όχι, μου λέει. Άρα λοιπόν, και εμείς θα πούμε ένα μεγάλο όχι. Με δικά μας χρήματα. Με τα χρήματα τα οποία, έστω από αυτά τα οποία είχε στην άκρη ο άνθρωπος. Δεν το δέχτηκε. Εδώ, φίλοι μου, η κατάσταση ξεφεύγει από τα όρια της μουσικής. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες της εποχής, υπήρξε μια πρωτοφανής πανέβαση του Ισραήλ προς τον τότε πανίσχυλο υπουργό Προεδρίας Κουτσόγιοργα. Ο σπουδαίος Μανώλης Τρασούλης είχε επιβεβαιώσει αργότερα πως η εκπομπή κόπηκε εξαιτίας μιας επίσημης νότας διαμαρτυρίας που εκδόθηκε από το Ισραήλ. Ακούστε το μέγεθος της έντασης. Θεώρησαν κάποιες αφόρμητες κουβέντες τους ταΐουν για τους Εβραίους ως εχθρική πράξη και έφτασαν στο σημείο να απειλούσαν ακόμα και με διακοπή των διπλωματικών σχέσεων με την Ελλάδα. Βέβαια, οι απόξεις δίστανται. Ο εμβληματικός παραγωγός Πάνος Γεραμάνης είχε μια διαφορετική ανάγνωση. Δεν πίστευε στη ξένη παρέμβαση, αλλά θεωρούσε ότι η εκπομπή σταμάτησε γιατί ήταν μορομερής και είχε προκαλέσει ήδη πολλές αρνητικές αντιδράσεις στον τύπο. Όσο για την δισκογραφική εταιρεία Μήνος, η αντίδρασή της ήταν άμεση. Μέσω του εκπροσώπου της διαμήνυσε πως αν ο Στέλιος επέστρεφε στο στούντιο για να ολοκληρώσει τις συμβατικές του υποχρεώσεις, η εταιρεία θα διέθετε όλα τα καθαρά έσοδα σε ορφανοτροφία, θέλοντας έτσι να δείξει ότι το κίνητρό της δεν ήταν το κέρδος.
Ο βιογράφος του, Κυριάκος Διακογιάννης, επέβαινε μέχρι τέλους. Η αυστηρή νότα του Ισραήλ επιδόθηκε στον τότε Υφυπουργό Εξωτερικών Γιάννη Καψί. Όπως έλεγε και ο ίδιος, αν και πληροφορίες του ερχόταν από έγκυρες πηγές, η ιστορία αυτή μεταφερόταν από στόμα σε στόμα, αποκτώντας διαστάσεις θρύλου που συγκλώνησε το Πανελλήνιο. Κλείνοντας αυτό το κεφάλαιο, μένει ένα ερώτημα. Πόσο βαθιά μπορεί να φτάσει η αγάπη ενός λαού για ένα τραγουδιστή, ώστε να ταράξει ακόμα και τα νερά της διεθνούς διπλωματίας? Ο Γιώργος Γιάννης είχε ρωτήσει τότε το Στέλιο: «Γνωρίζεις πόσο αληθινά και βαθιά σε αγαπάει ο ελληνικός λαός?» Και αυτή η αγάπη ήταν που το κράτησε όρθιο στο δικό του Γολγοθά. Το περιεχόμενο εκείνης της Ισραηλινής νότας, όπως το μεταφέρει ο Διακογιάννης, ήταν ένα πραγματικό τελεσίγραφο. Η κυβέρνηση του Ισραήλ διαμαρτυρόταν έντονα, υποστηρίζοντας ότι η εκπομπή έφυγε βάναυσα τα συμφέροντα της χώρας τους. Ζητούσαν όχι μόνο τη διακοπή της, αλλά και την παραδειγματική τιμωρία των υπευθύνων. Ακούστε, η απειλή ήταν ξεκάθαρη. Αν δεν σταματούσε ο Καζατζίδης, η ομαλοποίηση των σχέσεων μεταξύ Ελλάδας και Ισραήλ θα πάγωνε οριστικά. Πού να φανταστεί ο Στένιος με ποιες δυνάμεις είχε να αναμετρηθεί? Πού να υποψιαστεί ο ελληνικός λαός, τα εκατομμύρια των πολιτών που περίμεναν με κομμένη τυραννάσα το επόμενο επεισόδιο, τι παιχνίδια πεζόταν πίσω από την πλάτη του? Ο Διακογιάννης με τη δική του πολιτική ματιά ξεσπά. Σε μια φορά που είχε μόλις αλλάξει σελίδα, με μια σοσιαλιστική κυβέρνηση στην εξουσία, κόβεται μια λαοφιλής εκπομπή χωρίς την παραμικρή εξήγηση. Ήταν, όπως έλεγε, η πιο ανελεύθερη απόφαση της μεταπολιτευτικής περίοδου. Όταν η θρασίτατη αυτή νότα έφτασε στα χέρια του Υφυπουργού Εξωτερικών Γιάννη Καψί, τα τηλέφωνα πήραν φωτιά. Στήθηκε ένα άτυπο μίνι υπουργικό συμβόλαιο, ειδικά για τον Πεζατζήλη. Στο τραπέζι κάθισαν ονόματα βαριά: ο Κουτσόγιοργας, ο Μαρούδας, ο Μαγκάκης, ο Κακλαμάνης, ο Λαριώτης. Λέγεται μάλιστα πως ο ίδιος ο Ανδρέας Παπανδρέου ήταν πλήρως ενήμερος για το θέμα. Εκεί διαμορφώθηκαν τρεις τάσεις, με την πιο ισχυρή να ζητά την πλήρη ικανοποίηση του Ισραήλ. Το σκεπτικό: η Ελλάδα είχε ήδη ανοιχτά μέτωπα λόγω της φιλοαραβικής της πολιτικής. Το διεθνές οικονομικό λόμπι είχε εξαπολύσει έναν πόλεμο κατά της χώρας μας και η κυβέρνηση προσπαθούσε απενωσμένα να εξευμενήσει την κατάσταση χωρίς να ταπεινωθεί. Ήθελαν, όπως λέει η παροιμία, και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο. Μόνο που στην προκειμένη περίπτωση η πίτα ήταν η φωνή του Στέλιου και ο σκύλος ήταν οι διεθνείς ισορροπίες. Φίλες και φίλοι, αυτά που μοιραζόμαστε σήμερα είναι πραγματικά πέρα από κάθε φαντασία. Η αφήγησή μας φτάνει στο σημείο όπου η μουσική υποχωρεί και δίνει τη θέση της σε ένα θρίλερ διεθνών διαστάσεων. Μία σύγκρουση που ξεκίνησε από όσα τόλμησε να πει ο Στέλιος στην εκπομπή Reporters και κατέληξε να απειλεί τις σχέσεις Ελλάδας-Ισραήλ σε μια εξαιρετικά κλείσιμη στιγμή. Στέλιο, αρνιέσαι να τραγουδήσεις. Γιατί αρνιέσαι να τραγουδήσεις? Αρνιέμαι να τραγουδήσω. Γιώργο Λιάννη, αυτή είναι μια πολύ σοβαρή κουβέντα και βαριά για μένα. Δεν αρνήθηκα ποτέ να τραγουδήσω. Έκανα ό,τι μπορούσα, ό,τι ήταν ανθρωπίνως δυνατόν για τον κόσμο. Γιατί μόνον αυτό με ενδιαφέρει και τίποτα άλλο. Ούτε τα λεφτά που κατά καιρούς θέλουν οι εταιρείες να λένε ότι ο Καζατζίδης τα έχει οικονομήσει και δεν τον νοιάζει πια. Όλα αυτά είναι ψέματα. Πολύ καλά γνωρίζει ο κόσμος, γιατί συνέχεια βρίσκομαι μέσα στον κόσμο, ποια είναι τα περιουσιακά μου στοιχεία και πώς ζω. Εδώ στα χέρια μου κρατώ ένα συμβόλαιο, το οποίο υπογράφηκε το 1972. Η διάρκεια του είναι τριετής, όπως βλέπεις. Έπρεπε λοιπόν το 1975 να είχε τελειώσει. Δυστυχώς σήμερα έχουμε 1983. Το συμβόλαιο αυτό εξακολουθεί να ισχύει, γιατί έχει έναν δεσμευτικό όρο μέσα που καλώ όλους τους συναδέλφους, αν υπάρχουν, γιατί λυπάμαι που το λέω,
ήθελα συμπαράσταση από όλον αυτόν τον κόσμο που οι πληγές από τους αγώνες που έχω κάνει δεν έχουν κλείσει ακόμα. Και είναι φορές που πικρόχολα γράφουν και λένε ορισμένα λόγια. Ντροπή τους, βέβαια δεν είναι όλοι, είναι ορισμένα παράσιτα θα έλεγα που υπάρχουν μέσα στο χώρο αυτόν τον καλλιτεχνικό και που χρόνια μας χαλάνε τους αγώνες. Πάντα μέσα στα σωματεία, μέσα σε συζητήσεις μας υπάρχουν οι ρουφιάνοι των εταιριών, οι οποίοι πάνε και λένε τις σκέψεις μας και τους αγώνες που έχουμε υπόψη μας να κάνουμε για να κερδίσουμε κάτι. Στέλιο, θα μου επέτρεπες να σου πω κάτι. Είπες, το συμβόλαιο υπογράφηκε το 1972 και ενώ λύγει το 1975 εξακολουθεί να ισχύει. Ποιος είναι ο δεσμευτικός όρος που αναφέρεται εδώ και κάνει το συμβόλαιο αυτό, αν και λύγει το 1975 να ισχύει μέχρι το 1983? Μάλιστα. Το συμβόλαιο αυτό έχει πολλά δεσμευτικά σχέδια, είναι με πολύ τέχνη φτιαγμένο, γιατί όταν έναν άνθρωπο τον έχεις αλυσοδεμένο χειροπόδαρα, τον χτυπάς όπως θέλεις. Πάντως είναι κρίμα μια φωνή σαν τη δική μου, γιατί δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αυτό είναι κάτι που το λέει ο κόσμος, ότι εν πάση περιπτώσει γεννήθηκε μια φωνή σε αυτόν τον τόπο που εξυμνεί, αν θέλεις, τους πόνους και τους καημούς του Κοσμάκη. Δεν έχει κανένας δικαίωμα και κανένα συμβόλαιο να δεσμεύσει αυτή τη φωνή. Δεν ξέρω ποιοι μπορεί να είναι οι παράγοντες που μπορούν να παίξουν ρόλο στο να αποδεσμευτώ εγώ από αυτό το δεσμευτικό χαρτί, αλλά είναι ντροπή, και πάλι το λέω, μια φωνή σαν τη δική μου να έχει πεθάνει ζωντανή, γιατί δεν έχω ξοφλήσει σαν καλλιτέχνης. Ούτε η φωνή μου έχει πάθει τίποτα. Σύμφωνα με το βιογράφο του, Κυριάκο Διακογιάννη, πίσω από τους κορτίνιας κινητοποιήθηκαν οι μηχανισμοί πανίσχυρων δισκογραφικών εφερόντων. Στο περίφημο Υπουργικό Συμβόλιο, η γραμμή των Κουτσόγιογα τη Φεκλαμάνη ήταν σκληρή. Η εκπομπή έπρεπε να σταματήσει εδώ και τώρα. Δεν τους απασχολούσαν οι αντιδράσεις του κόσμου, ούτε το πολιτικό κάστος. Προτεραιότητα είχε η ομαλοποίηση των σχέσεων με το Ισραήλ και η αποσυγή διπλωματικών αντιπίνων. Κάτι μας θυμίζει αυτό για τις σημερινές εποχές που ζούμε. Μετά από τόσα χρόνια, η ίδια πολιτική. Από την άλλη πλευρά υπήρχαν φωνές όπως του Μαντάλη και του Λανιώτη που είχαν διαφορετική προσέγγιση. Όμως η απόφαση είχε ήδη δρομολογηθεί. Ο Ιακογιάννης κάνει λόγο για μια ομή θρασίτατη επέμβαση στα εσωτερικά της χώρας μας. Το μεγάλο ερώτημα παραμένει, γνώριζε ο Ανδρέας Παπανδρέου? Οι πληροφορίες να είναι πως στο περιβάλλον του Πρωθυπουργού υπήρχε μεγάλη συμπάθεια τόσο για τους δημοσιογράφους της εκπομπής, όσο και για τον ίδιο το Στέλιο του Μεζατζίνη. Μην ξεχνάμε άλλωστε πως αργότερα ο Ανδρέας ήθελε να χρήσει το Στέλιο υποψήφιο βουλευτή του Πασόκ. Πριν από τις εκλογές του 1981, πρότεινα στον Ανδρέα να έχει το Στέλιο υποψήφιο στη Θεσσαλονίκη. Ενθουσιάστηκε ο πρόεδρος, το αναγγέλει στο εκτελεστικό γραφείο τότε, 6 άτομα που ήταν, ενθουσιάστηκαν κι αυτοί. Και εγώ τότε έμενα στην Αμερική, έφυγα και όταν γύρισα το ρωτάω, τι έγινε, δεν είσαι υποψήφιος? Όχι, μου λέει, δεν είμαι. Λέω, τι συνέβη? Τίποτα, λέει, δεν συνέβη, απλώς δεν. Αυτό που είχε συμβεί, όπως έμαθα, ήταν ότι στη Θεσσαλονίκη ανησυχήσαν πάρα πολύ οι υποψήφοι. Τους έπαιρνε τα πάντα. Και άρχισαν και βγάζανε φήμες και βρώμες για το Στέλιο και αυτά. Ο Στέλιος δεν κάπνισε χασίσι ποτέ στη ζωή του. Ποτέ. Αυτό το σκάνδαλο διακοπής δεν ήταν απλώς ένα τηλεοπτικό γεγονός. Για τον Ιακογιάννη ήταν η τρανή απόδειξη του πόσο δύσκολο είναι για την Ελλάδα να ξεφύγει από τις ξένες παρεμβάσεις. Ήταν μία μάχη απέναντι σε εκείνους που, όπως έλεγε, εκμεταλλευόταν οικονομικά τον ελληνικό λαό και προσπαθούσαν να φημώσουν τη φωνή που τον εξέφραζε πιο θετικά από οποιαδήποτε άλλη. Φίλες και φίλοι, η ιστορία αυτή κλείνει με ένα κρεσέντο που δικάζει την πολιτική πραγματικότητα της εποχής. Κυριάκος Διακογιάννης, ένας άνθρωπος που άνοιγε ιδεολογικά στο χώρο της αριστεράς,
και του τότε Πασόκ, δεν δίστασε να γράψει σκληρές αλήθειες στο βιβλίο του. Κατήγγειλε περίτρανα ότι τα ισχυρά διεθνή λόμπι είχαν τη δύναμη να επιβάλλουν τη θέλησή τους σε κάθε κυβέρνηση, αποδεικνύοντας ότι ακόμα και η πονυπόθητη αλλαγή της εποχής δεν είχε τη δύναμη να τα βάλει με αυτούς τους πολιτικο-οικονομικούς γίγαντες. Τι απομένει λοιπόν? Αυτό το αίσθηκτο του απλού κόσμου που καμία κυβέρνηση και κανένας επιτελικός εγκέφαλος δεν μπορεί να ξεπεράσει. Σε αυτό το παιχνίδι ο Διακογιάννης καταλογίζει ένα σκοτεινό ρόλο και στο Βασίλη Βασιλικό, θεωρώντας ότι η στάση του απέναντι στο Στέλιο ήταν κατώτερη των περιστάσεων. Όμως η πιο ηχηρή απάντηση ήρθε από τον ίδιο το λαό. Μία επιστολή που έφτασε τότε στην ΕΡΤ από μία απλή γυναίκα, την κυρία Εφροσύνη από το Κερατσίνι, τα λέει όλα. Με λόγια γεμάτα πίκρα και ηρωνία έγραφε στους ρεπόρτερς. Σας έκοψαν και ήταν φυσικό. Πέσατε όμως μαρφόμενοι. Μα πού ζείτε? Δεν είδατε τι συμβαίνει γύρω μας? Τη μία εβδομάδα μας σερβίρουν το ένα αφιέρωμα και την άλλη το άλλο. Προσπαθώντας θα μας κατευθύνουν. Σας ευχαριστώ για εκείνες τις 2 ώρες που απολαύσαμε το μοναδικό Στέλιο Καζατζίδη. Ήταν τυχαίο άραγε που το Σάββατο αντί εσάς είδαμε άλλο καλλιτέχνη? Εσείς θα μείνετε κομμένοι και άλλοι ματσωμένοι. Αυτή η επιστολή, γραμμένη από μια γυναίκα που δήλωσε οικιακά, εξέφραζε την εθνική αγωνία και την ανανάκτηση ενός ολόκληρου λαού. Ο Διακογιάννης κλείνει το βιβλίο του με μια διαπίστωση που αντυχεί μέχρι σήμερα. Μπορεί οι εκάστοτε προστάτες και μεταφιεσμένοι κατακτητές με καταπιέζουν ή να εκμεταλλεύονται το λαό, αλλά να το εξαπατήσουν δεν το κατάφεραν ποτέ. Ο Στέλιος Καζατζίδης δεν ήταν απλώς ένας τραγουδιστής. Ήταν το σύμβολο μιας αλήθειας που κανένα διπλωματικό επεισόδιο και καμία κομμένη εκπομπή δεν μπόρεσε να φημώσει. Ο Διακογιάννης, κλείνοντας τη βιογραφία του Καζατζίδη, βάζει τα πράγματα στη θέση τους με έναν τρόπο που δεν επιδέχεται αμφισβήτηση. Λέει κάτι πολύ ουσιαστικό. Δεν έχει καμία απολύτως σημασία αν η επανάσταση του Στέλιου απέναντι στις πολυεθνικές ήταν μία συνειδητή εξέγερση ή μία ενστικτώδης παρόρμηση της ψυχής του. Αυτό που καταγράφει η ιστορία είναι ένα και μόνο. Ο Στέλιος είναι ο μεγάλος νικητής. Μπορεί οι δισκογραφικοί κολοσσοί να πανηγυρίζουν επειδή κατάφεραν να επιβάλλουν τη βούλησή τους σε μία ολόκληρη κυβέρνηση, μπορεί το Ισραήλ να στέλνει νότες διαμαρτυρίας και οι πρεσβείες να τιμητοποιούνται, μπορεί οι ρεπόρτερς να τιμωρούνται και η φωνή του λαϊκού τραγουδιού να μοιάζει πληγμένη. Μπορεί ακόμα και πληρωμένοι κωδηλοφόροι ή συμπλεγματικοί καλλιτέχνες που το ανάστημά τους δεν φτάνει ούτε στο τακούνι του Καζατζίδη, όσο ψηλά και αν προσπαθούν να ανέβουν, να βγάζουν τα αποσημένα τους. Μπορεί να φωνάζουν και οι συνδικαλιστές της νύχτας που κλαίνε για τον πόρο του λαού μόνο όταν μετράνε τα εκατοντάδες χιλιάρικα της νυχτερινής τους αμοιβής. Όλα αυτά μπορεί να συμβαίνουν, αλλά ο Διακογιάννης απευθύνει μία πρόκληση στον κόσμο. Ας βρεθεί ένας Έλληνας σε οποιαδήποτε γωνιά της χώρας που να μπορεί να βγει δημόσια και να δεχτεί πιο θερμές και πιο μαζικές εκδηλώσεις λατρείας από αυτές που δέχεται ο Στέλιος. Στην ιστορία της νεότερης Ελλάδας δεν υπήρξε άλλος άνθρωπος που να αγαπήθηκε τόσο βαθιά όσο αυτός ο τραγουδιστής. Ο βιογράφος του, Κυριάκος Διακογιάννης, θυμάται μία στιγμή που τα λέει όλα. Βγήκανε μαζί από το μέαρο τότε και για να διανύσουν μία απόσταση λίγων μέτρων μέχρι ένα υπόγειο ταβερνάκι, χρειάστηκαν μία ολόκληρη ώρα με το ρολόι στο χέρι. Ο κόσμος τον σταματούσε παντού. Αυτή τη φωνή λοιπόν που έγινε ένα με το λαό, κάποιοι την έβαλαν πρόγραμμα να τη θυμώσουν. Όμως ο λαός είναι πάντα παρόν, είναι άγρυπνος, θυμάται και ξέρει να ανταμείβει τον καθένα με το νόμισμα που το αξίζει. Ο Διακογιάννης τότε δεν δίστασε να τα βάλει ακόμα και με την κορυφή της εξουσίας, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Του ζήτησε να μετρήσει καλά την αγάπη του κόσμου και να μην αφήνει τις αδεξιότητες των συνεργατών του, που από το πουθενά έγιναν διάσημοι, να αλερώνουν την εικόνα του. Το μήνυμα ήταν ξεκάθαρο. Ο Καζατζίδης θα σε ανατροβουλήσει.
Είτε το θέλουν 100 Μάσιδες, είτε το θέλουν 200 Ισραήλ. Τους Έλληνες, έλεγε ο Διακογιάννης, άρνησαν να τους μάθουν από την καλή και θα αργήσουν πάρα πολύ ακόμα να τους μάθουμε και από την ανάποδη. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες για όσα έγραψε ο Διακογιάννης, για το τεράστιο εκτόπισμα αυτό του καλλιτέχνη. Για 3 ολόκληρες δεκαετίες τα τραγούδια του κυριαρχούσαν. Κανονικά, όσο μεγάλος κι αν είναι ένας καλλιτέχνης, το ενδιαφέρον του κόσμου κάποια στιγμή ατονεί. Τη συγκίνηση αμβλύνεται, ακόμα και τα πιο λατρεμένα είδωλα ξεχνιούνται. Με το Στέλιο όμως συνέβαινε το αντίθετο. Όσο περνούσε ο καιρός, τόσο ο κόσμος τον αποζητούσε περισσότερο. Κάτι το οποίο το συναντάμε ακόμη και σήμερα. Πού βρίσκεται λοιπόν το μυστικό του? Υπάρχει πράγματι ένα μυστικό? Ο Διακογιάννης, κάνοντας αυτή την ιστορική αναδρομή στη ζωή του, κατέληξε σε μια απλή αλλά συγκλονιστική αλήθεια. Ο λαϊκός πόθος βρήκε επιτέλους τον απόλυτο εκφραστή του. Ο Στέλιος Καζατζίδης δεν ήταν απλώς ένας τραγουδιστής. Ήταν ένας γίγαντας που γεννήθηκε τη σωστή, τη μεγάλη στιγμή. Και αυτό είναι το μεγάλο του μυστικό. Ίσως είναι η πρώτη φορά που ακούγονται δημόσια όσα κατέγραψε ο προσωπικός του βιογράφος. Λόγια που πολλοί απέφυγαν ακόμα και να διαβάσουν. Μπορεί ο Διακογιάννης, ένας δεινός ρεπόρτερ της εποχής, να υπερβάλλει σε κάποια σημεία. Μπορεί ο ενθουσιασμός του να τον κάνει να μοιάζει περισσότερο με συνήγορο εργοστάσιο παρά με ψυχρό παρατηρητή. Όμως η ουσία όσων έγραψε δεν απέχει καθόλου από την πραγματικότητα. Ο Διακογιάννης έβλεπε στο πρόσωπο του Καζατζήλη τη συνέχεια μιας αρχαίας φλέβας. Τα έγραφε χαρακτηριστικά. Το νήσο λαϊκό τραγούδι είναι το αθόκλαρο του δημοτικού. Αυτό που ζήμωσε της γενιάς των αγωνιστών, των αρματολών και των κλεφτών. Είναι το οξυγόρο της ελευθεριάς μας. Και εδώ έρχεται η σκηνή του προειδοποίηση. Φοβόταν πως αυτό το γνήσιο τραγούδι που ο Στέλιος υπηρέτησε για 3 δεκαετίες θα αντικατασταθεί από αλιάριδες του πενταγράμμ. Προέβλεπε μία εποχή εκφυλισμού, όπου η μουσική θα χρησιμοποιούταν για να μολυνθεί η ρίζα μας και να αποτιμηθεί η λαϊκή αντίδραση. Κάτι το οποίο επίσης βλέπουμε και σήμερα. Ήταν προφητικός δηλαδή στα λόγια του. Μιλούσε για μία συνολική σκύλευση της παιδείας, της οικογένειας, της θρησκείας και της τέχνης. Για το Διακογιάννη, ο πόλεμος κατά του Καζατζίδη δεν ήταν μόνο προσωπικός. Ήταν ένας πόλεμος ενάντια στην ίδια την ψυχαγωγία και την πραγματική θωράκωση του λαού. Ήταν πολύ σοφά τα λόγια του Διακογιάννη. Ο Διακογιάννης στο βιβλίο του «Σε σπάν με λόγια που στάζουν φωτιά» αναρωτιέται, μα είμαστε τόσο αποχαβρωμένοι πια, τόσο κοινωνικά και πνευματικά υποβαθισμένοι, ώστε να επιτρέπουμε σε αφέντες και ξένους να μας περιφρονούν έτσι? Αναζητά απερνωσμένα κάτι γνήσιο, κάτι αδιάσωρο και ακέραιο που να έχει μείνει όρθιο σε αυτή τη χώρα, και για εκείνον αυτό το κάτι ήταν ο Στέλιος. Όμως ο πόλεμος εναντίον του Καζατζίδη δεν γινόταν μόνο στα γραφεία των ασκογραφικών, αλλά και στις εφημερίδες. Συγκεκριμένα, στην τότε ελευθεροτυπία υπήρξαν φωνές που έπαιξαν ένα πολύ σκληρό παιχνίδι. Συγγραφείς και ερθρογράφοι άρχισαν να επιτίθενται στο Στέλιο, αλλά και σε όσους το στήριζαν, τη γυναίκα του, τους φίλους του, τον ίδιο τα Διακογιάννη, κατηγορώντας τους ευθέως για αντισημιτισμό. Οι επικριτές του μιλούσαν για μια συστηματική αντιισραηλινή ιστερία, ειδικά μετά τις δημόσιες παρεμβάσεις του στα δελτία ειδήσεων. Έφτασαν μάλιστα στο σημείο να εμφανίζονται δίθεν αμήχανοι μπροστά στις απόψεις του, προσπαθώντας να υποβιβάσουν τον αγώνα του. Το πιο χυδαίο όμως ήταν η προσπάθεια κάποιων να παρουσιάσουν τη στάση του ως αποτέλεσμα μιας ψυχικής διαταραχής, ώστε να μην χρειάζεται να απαντήσουν στην ουσία των όσων κατήγγειλε. Υπήρχε μια ολόκληρη τάση που προσπαθούσε να κάνει μια επικίνδυνη ισορροπία. Από τη μία να αποδέχεται το Καζατζίδη ως τραγουδιστή, αλλά από την άλλη να απορρίπτει τις απόψεις του ως συναισθηματικά ρατσιστικές. Λες και ο ρατσισμός δεν τρέφεται πάντα από τέτοιες εξάρσεις.
Ήταν μια μεθοδευμένη προσπάθεια να βγάλουν το Στέλιο τρελό ή γραφικό, για να μην ακουστεί η αλήθεια του για την οικονομική εξάρτηση της ελληνικής μουσικής. Οι επικριτές του Καζατζίδη δεν έμειναν μόνο στις πολιτικές κατηγορίες. Με μία δόση ηρωνίας δήλωναν λυπημένοι για τις διατυπώσεις του, υποστηρίζοντας ότι οι απόψεις του αλλά και η προβολή που έπαιρναν από τα κανάλια δεν ήταν τίποτα άλλο από ένα επικίνδυνο μείγμα αντισημιτισμού. Πήγαν όμως και ένα βήμα παρακάτω. Χαρακτήρισαν τις ανησυχίες του μεγαλομανιακές φοβίες και προσπάθησαν να χτυπήσουν το πρότυπο που ο ίδιος εξέφραζε. Αυτό του Έλληνα Λεβέντη, του παλικαριού που σαν άλλος Χριστός ανέβαινε το δικό του Γολγοθά αντιπαλεύοντας την αδικία του κόσμου. Αυτοί οι επικριτές με μια πικρόχολη διάθεση προσπάθησαν να αναλύσουν τους στίχους των τραγουδιών του με έναν τρόπο σχεδόν επιθετικό. Ισχυρίζονταν ότι στο σύμπαν του Καζατζίδη οι γυναίκες παρουσιάζονται ως προδότρες και οι ξένοι ως μόνιμοι εχθροί. Ακόμα και για την ιερή μορφή της μάνας στα τραγούδια του έλεγαν πως αγιοποιείται μόνο και μόνο επειδή ανασταίνει γιους που θα συνεχίσουν τη φυλή. Έφτασαν στο σημείο να ειρωνεύονται τις καταγγελίες του περί σιωνιστικής συνωμοσίας, υποβαθμίζοντας τη διαμάχη του με τον Νικολόπουλο ή τις δισκογραφικές σε μια απλή αντιρρικία που δεν αφορούσε κανέναν. Το πιο εντυπωσιακό, παραδεχόταν έστω και με μισό στόμα ότι ο Καζατζίδης δεν ήταν μόνος σε αυτό. Πολλοί από εκείνους που τον άκουγαν στις εκπομπές συμφωνούσαν μαζί του χωρίς καμία έκπληξη. Γεγονός που τρόμαζε ακόμα περισσότερο αυτό το κατεστημένο που προσπαθούσε να το βγάλει γραφικό. Ήταν μια ξεκάθαρη προσπάθεια να πολιτικοποιήσουν το λαϊκό τραγούδι με σκοπό να το αποδυναμώσουν, χτυπώντας τον άνθρωπο που το κρατούσε ζωντανό στις καρδιές των Ελλήνων. Σε εκείνη την ταραμένη περίοδο το πολιτικό κλίμα ήταν θλιβτικό. Βλέπαμε βουλευτές όπως ο Γιώργος Καρατζαφέρης να προβαίνουν σε καταγγελίες για την καταγωγή των πολιτικών προσώπων, όπως της Μαρίας Δαμανάκη, ενώ ο Αντώνης Σαμαράς μιλούσε για τη δημιουργία ενός μετώπου. Μέσα σε αυτόν τον κικαιώνα, πολλοί προσπάθησαν να ρεαλιοποιήσουν τον Καζατζίδη και να τον εντάξουν σε μια αντισημιτική ρητορική. Όμως, ας βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους. Ο Στέλιος Καζατζίδης δεν είχε ποτέ τίποτα με το λαό του Ισραήλ. Αντιθέτως, η σχέση του με αυτόν τον λαό ήταν σχέση βαθιάς αγάπης και αλληλοεκτίμησης. Ο Στέλιος ή οι τραγουδίστες του Ισραήλ είχε διασκευάσει Ισραηλινά τραγούδια και οι δίσκοι του έκαναν θράψη εκεί. Ο απλός κόσμος του Ισραήλ τον λάτρευε, γιατί η φωνή του μιλούσε στην ψυχή κάθε ποναμένου ανθρώπου, ανεξαρτήτως εθνικότητας. Το πρόβλημα του Καζατζίδη δεν ήταν φιλετικό ή θρησκευτικό, ήταν οικονομικό και ηθικό. Η σύγκρουσή του ήταν με συγκεκριμένες δισκογραφικές εταιρείες και πολυεθνικές, των οποίων οι ιδιοκτήτες έτυχε να έχουν αυτή την καταγωγή. Εκείνος δεν έβλεπε την εθνικότητα, έβλεπε τα δεσμά των συμβολέων. Αυτές οι δικαστικές διαμάχες που κράτησαν χρόνια ήταν εκείνες που του έφαγαν τη ζωή και όπως λένε πολλοί δικοί του άνθρωποι τον έστειλαν προώρα στον τάφο. Λένε ότι και η κακιά αρρώστια σε χτυπάει από ένα υπερβολικό στρες, από μια μεγάλη στεναχώρια, από κάτι τέτοιο. Και εκεί έγινε, ας πούμε, φαίνεται, δρομολογήθηκε αυτό το κακό. Αυτή η αναδρομή στις αντιπαραθέσεις της δεκαετίας του 80 δεν είναι απλώς ιστορία. Είναι το χρονικό ενός ανθρώπου που πάλεψε με τους γίγαντες της βιομηχανίας και πλήρωσε το τίμημα της ελευθερίας του, την ώρα που το σύστημα προσπαθούσε να του κολλήσει ταμπέλες για να τον απαξιώσει. Η κόντρα του Στέλιου Καζατζίδη με τους ισχυρούς άνδρες της δισκογραφίας δεν ήταν μονόπλευρη. Στο επίκεντρο της οργής του Στέλιου βρισκόταν ένας άνθρωπος που σημάδεψε την πορεία του ελληνικού τραγουδιού, ο επιχειρηματίας και ο ιδιοκτήτης της Μήνος, Μάτης Μάτσας. Πολλά χρόνια αργότερα, μέσα από το βιβλίο του με τίτλο «Πίσω από τη Μαρκίζα, 40 χρόνια ελληνικής μουσικής όπως την έζησα»,
εκδρόσεις Διόπτρα, ο Μάτσας έδωσε για πρώτη φορά στη δημοσιότητα τη δική του εκδοχή. Δημοσίευσε μάλιστα τις επιστολές που είχε ανταλλάξει με το μεγάλο λαϊκό τραγουδιστή τη δεκαετία του 70, κατά τη διάρκεια της σφοδρής δικαστικής τους διαμάχης. Λέει: «Αισθάνομαι ανακουφισμένος τώρα που διηγήθηκα την πραγματική ιστορία με το Στέλιο, όπως ακριβώς συνέβη», έγραφε χαρακτηριστικά ο Μάκης Μάτσας. Ο ισχυρός άμυλας της Μήνος αποκάλυψε το προσωπικό κόστος αυτής της κόντρας. Ανέφερε πως αν ήθελε να δημοσιοποιήσει την αλληλογραφία τους, θα το είχε κάνει τότε, την εποχή που η κατάσταση είχε ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Αποκάλυψε μάλιστα κάτι σοκαριστικό, ότι κάποιοι είχαν φτάσει στο σημείο να απειλήσουν ακόμα τη ζωή των παιδιών του. Τον αποκαλούσαν δίμνιο του εθνικού μας τραγουδιστή, κατηγορώντας τον ότι κρατούσε το Στέλιο εχμάλωτο με ένα συμβόλαιο από το οποίο ήταν αδύνατο να απεμπλακεί. Στέλιος Καζατζίδης. Στέλιος Καζατζίδης. Ο Στέλιος Καζατζίδης ήταν ο μεγαλύτερος τραγουδιστής που υπήρξε στην Ελλάδα. By far, δηλαδή, μακριά όλοι οι υπόλοιποι. Πώς έγινε η πρώτη, το αντάμωμα το πρώτο? Ναι. Πήγα ως ακροατής να τον δω. Του εξήγησα ποιος είμαι, ναι, λέω, λέει, σε ξέρω, λέει, και τα λοιπά. Μακάρι, και μου είχε πει μια κουβέντα τότε που μου χτύπησε πάρα πολύ στο αυτί μου. Μακάρι να είχα ένα τέτοιο άνθρωπο σαν και εσένα, μου λέει, να συνεργαζόμουν. Τότε συνεργαζόταν με τον Λαμπρόπουλο και τσακωνόντουσαν συνέχεια. Είχαν πάει στα δικαστήρια και τα λοιπά. Ήταν μόνος του ή τέρι τότε ζευγάρι? Τότε είχε αρχίσει με τη Μαρινέλα, είχε αρχίσει. Αλλά δεν είχαν παντρευτεί, παντρευτήκανε μετά όταν ήρθα σε μένα. Και πραγματικά από τότε μου μπήκε στο μυαλό ότι πρέπει να το πάρω τον Καζατζίδη. Άρχισα τις κινήσεις μου, αλλά ο Καζατζίδης ήταν πολύ δύσκολος άνθρωπος. Τότε θυμάμαι, είχα γνωρίσει την Τατιάνα Σαρλιέ, μία Γαλλίδα, Ελληνογαλλίδα, κοινωνιολόγο, η οποία είχε έρθει να γράψει ένα βιβλίο γύρω από το ρεμπέτικο τραγούδι στην Ελλάδα και με είχε επισκεφθεί. Μου άρεσε πάρα πολύ η γνωριμία αυτή και κάναμε παρέα. Της έλεγα λοιπόν τον πόθο μου να αποκτήσω τον Καζατζίδη. Και τι έκανε αυτή η κουπέδα? Της το χρωστάω πάρα πολύ αυτό. Είχε μάθει ότι ο Καζατζίδης πρόκειται να μπει σε μια κλινική για να κάνει ένα check-up και να μείνει 2-3 μέρες. Μπήκε και αυτή στην κλινική και κάθισε δίπλα του και του έδωσε γνωριμία και αρχίσαν να κουβεντιάζουν γύρω από το θέμα των τραγουδιών, των εταιριών κτλ. Και ήρθε στο θέμα... Καπάτσα είχε, η Καπάτσα είχε ιδέα καλή. Κοινωνιολόγος δηλαδή και ψυχολόγος και ψυχαναλήτρια κτλ. Και άρχισε, μου λέει, και όταν βγήκαν από την κλινική, μου λέει, με τον Καζατζίδη θα συνεργαστείς. Τον γνώρισα, είναι πολύ δύσκολος άνθρωπος και δεν ξέρω αν εσύ πρέπει να συνεργαστείς με τον Καζατζίδη. Αλλά δυστυχώς μου κόστησε πολλά χρόνια από τη ζωή μου. Δηλαδή μου έκοψε χρόνια από τη ζωή μου. Αλλά τελικά δεν του βαστάω καμιά κακία, διότι όταν αρρώστησε με τον καρκίνο και πέθανε, ρώταγε τη γυναίκα του. Ο Μάτσας με πήρε τηλέφωνο, ρώτησε, μου ευχήθηκε περαστικά. Τώρα σε ένα τέτοιο άνθρωπο που δεν είχε καταλάβαινε τι μου έκανε κακό, μπορεί να βαστίξει κακία? Δεν μπορεί να βαστίξει κακία. Διότι, να σας πω... Παρά την αθέτηση των συμβολέων. Είχαμε το πρώτο συμβόλαιο είχαμε 3ετές συμβόλαιο και στα 2 χρόνια σηκώνει και φεύγει και κάνει τη σονόρα με τον Γαβαλά και την πόλη πάνω. Και σηκώνει και φεύγει και πάει και τραγουδάει. Του κάνουμε δικαστήρια και τον ξαναφέραμε. Πάλι τα ίδια με τη δεύτερη φορά. Τι να σου πω, μου κόστησε κάθε φορά πήγαινα στο βράδυ χρόνια, τα 2 χρόνια αυτά από τα δύσκολα, πήγαινα στο σπίτι μου και μου τρωμένος και μου λέει πάλι με τον Καζατζίδη θα έχεις η γυναίκα μου, μου λέει. Τι να κάνω βρε γυναίκα μου, του λέω,
Δεν μπορώ να ξεχάσω ότι... Δεν σπάω. Αυτά είναι. Η δεύτερη περιπέτεια, γιατί πήγε, ήρθε, εσείς δεχτήκατε κάποια στιγμή, του πήρατε και τα χρέη από ένα εργοστάσιο παραγωγής δίσκων που ήθελε να κάνει στο Κιάτο. Είχε εργοστάσιο. Ναι. Τα πήρατε, αναλάβατε τα χρέη αυτό, ενώ πήρατε, αναλάβατε τα χρέη. Ναι. Και υπογράφετε, για να δούμε λίγο και αυτή την ιστορία, πώς τελικώς που μετά έγιναν και διάφορα εναντίον σας, για εγγραφή 100 τόσων τραγουδιών. Ναι. Κοίταξε να δεις. Γράφτηκαν αυτά τα τραγούδια ή μείνανε μισά? Δεν γράφτηκαν. Του είχα κάνει ένα συμβόλαιο για όσο χρόνο θέλει, γιατί έλεγε ότι δεν πιέζεται, δεν μπορεί να πιεστεί. Του λέω δεν θα έχεις πίεση. Δεν θυμάμαι 100 τραγούδια, είχαμε πει. Θα γράψεις όποτε θέλεις, όποτε έχεις όρεξη. Τόσα τραγούδια θέλω να μου δώσεις, όποτε θέλεις έλα να τραγουδήσεις. Τραγούδισε 2-3 τραγούδια, 4 τραγούδια και εξυφανίστηκε. Και στην Αμερική θα πας, του λέω, τι να κάνεις στην Αμερική? Θα πάω να βρω, δεν μπορώ στην Ελλάδα, λέει, θα πάω να βρω την τύχη μου στην Αμερική. Πήγε στην Αμερική, μου στέλνει ένα γράμμα, χρειαζόταν χρήματα για να αγοράσει ένα αυτοκίνητο, να μεταφέρει και πράγματα. Εγώ δεν μπορούσα να του στείλω λαθρέα χρήματα. Και του είπα να σου τα στείλω, να τα δώσω στη μάνα σου και θα της πω εγώ της μάνας σου πώς να σας στέλνει. Αλλά εγώ δεν μπορούσα στην εταιρεία να δώσω λαθρέα λεφτά, ούτε αφορολόγητα λεφτά. Αναγνωρίζετε, δίνατε, πότε αρχίσατε τα συμβόλαια και τα μπόνους και τα ποσοστά πάνω σε τραγούδια? Όταν μπήκα στην εταιρεία, εγώ ξεκίνησα, συμπλήθηκα με ο πρώτος, με τους συνθέτες που έπαιρνα από την Κολούμπια, τους έκανα συμβόλαιο και τους έδινα ένα μπόνους, ένα ποσοστό. Ενώ δεν είχαν λόγο να φύγουν από την Κολούμπια, την Βασίλισσα τότε και να έρθουν σε μένα. Έτσι απέκτησα τον Μπακάλι, τον Μπάμπη Μπακάλι, τον Καλδάρα, τον Μιτσάκη και διάφορους άλλους. Την ταινία την είδατε του Σεμπερόπουλου για τον Καζατζίδη? Ναι, την είδα. Αποδίδει, ας πούμε, την... Κοιτάξτε να δείτε, φυσιολογικά, φυσικά, σαν άνθρωπος, άλλος ήταν ο Καζατζίδης. Ήταν ψηλός, βροντόδη φωνή κτλ. Δεν τον αποδίδει εκεί, αλλά τον αποδίδει τέλεια στη φωνή. Καλός ο μάστορας, ο Πιτσιρικάς. Πολύ καλός, πάρα πολύ καλός. Υπάρχω. Ο Καζατζίδης ήταν ιδιόμορφος άνθρωπος. Δεν ήταν κακός, αλλά ήταν ιδιόμορφος. Γιατί, κοιτάξτε, δεν είναι τυχαίο ότι παντρεύτηκε με τη Μαρινέλα και σε 2 χρόνια χώρισαν. Μαρινέλα επίσης στα χέρια σας. Μεγάλωσε. Μεγάλωσε, την πήρα εγώ, μικρή, μετά έφυγε γιατί δεν ήθελε να συμβιώσει με τον Καζατζίδη, πήγε στη Philips και μετά ξαναήρθε. Αλλά εσείς τον Καζατζίδη τον θέλατε μέχρι, δηλαδή παρά τα όσα σας έκανε, παρά τη συμπεριφορά του, τον αγαπούσατε εσείς τον. Ήταν εταιρεία στην εταιρεία ο Καζατζίδης. Ήταν μια μοναδική εταιρεία στην εταιρεία. Shop in shop. Μάλιστα. Και ακούσατε και πολλά τότε, έτσι. Δηλαδή, όταν άρχισε να λέει διάφορα πράγματα, ότι ακούσατε για τους Εβραίους, ότι εσείς πίνετε το αίμα των καλλιτεχνών και τέτοια πράγματα. Ένα σωρό πράγματα. Ήταν μια περίοδος που η Ελλάδα είχε χωριστεί στα δύο. Από τη μία, ο λαός που έβλεπε στο πρόσωπο του Στέλιου έναν αδικημένο ήρωα, και από την άλλη η δισκογραφική εταιρεία που υποστήριζε ότι απλώς τηρούσε τα συμφωνηθέντα. Αυτή η αιχμαλωσία του Στέλιου, όπως τη βάφτισε ο κόσμος, ήταν η σπίθα που κράτησε τη φωτιά αναμένη για δεκαετίες. Ο Μάκης Μάτσας, συνεχίζοντας την απολογία του, μέσα από το βιβλίο του, υποστηρίζει πως ποτέ δεν ήθελε να εκθέσει το Στέλια. Θα εξέθετα έναν θρύλο, έγραφε, ένα καλλιτέχνη που πάντα θαύμαζα και εξακολουθώ να θαυμάζω. Η οικογένεια Μάτσα, μια δυναστεία που συμπλήρωσε σχεδόν 1 αιώνα στην δισκογραφία, από τον παππού Μίνο στον γιο Μάκη και σήμερα στην εγγονή Μαργαρίτα, κατέγραψε τη δική της ιστορία σε 400 σελίδες και ένα 3ωρο ντοκιμαντέρ. Εκεί η διαμάχη με τον Καζατζίδη κατέχει κεντρικό και κυρίαρχο ρόλο. Μέχρι τότε ο κόσμος γνώριζε μόνο την πλευρά του Στέλιου. Όλοι θυμόμαστε τις εκρηκτικές του ατάκες. Όσο ζω θα πολεμάω την οικογένεια Μάτσα,
σε εκείνη την ιστορική συνέντευξη στον Αντένα το 1988. Ο Στέλιος έλεγε με παράπονο: «Με τυραννάει 35 χρόνια, ρίχνοντας το δικό του ανάθεμα». Το τομάρι μου το έχω από πολύ μικρός θυσιάσει. Δεν τους φοβήθηκα στα 20 μου χρόνια που ήμουν παλικάρι. Θα τους φοβηθώ τώρα που έγινα 67. Δεν με νοιάζει ό,τι και να πάθω, ό,τι και αν μου κάνουνε. Και είμαι ο μοναδικός άνθρωπος στον πλανήτη, το λέω, πάνω και από τον Αραφάτ που τα έβαλα με τους Εβραίους. Εγώ. Λοιπόν, αυτά, φίλε, επειδή από σένα άρχισε όλη αυτή η ιστορία, θέλω να μην τα σβήσουνε, θέλω να γραφτούν αυτά, να δοθεί ένα τέλος σε αυτή την ιστορία. Δεν μπορεί ο πλανήτης να τυραννιέται σε αυτό το βαθμό. Είναι αμαρτία. Ένας τραγουδιστής που τραγουδάει τους πόνους και τους καημούς αυτού του πονεμένου, του δυστυχισμένου λαού, να τυχαίνει να έχει αυτά τα μαρτύρια όλα. Μία 25χρονη Εβραία να με έχει κλείσει στα χρονοτούλαπα. Είναι ντροπή, ντροπή. Ντρέπομαι που το λέω, ντρέπομαι που τραγουδώ σε αυτή τη χώρα. Δεν είναι δυνατόν 5.000 τραγούδια μου να κάνω ζάπινγκ ένα μήνα τώρα και να μην ακούω ένα στίχο. Ένα στίχο και όλα αυτά από μια Εβραία, η κόρη του Μάτσα. Μάλιστα με πνίγει το δίκαιο, μετά φωνάζω, γιατί να μην φωνάξω. Τι θα γίνει αν το παιδί δεν φωνάξει, η μάνα δεν καταλαβαίνει ότι πεινάει. Παρ' όλα αυτά τώρα βέβαια δεν είναι εδώ η όρη του κυρίου Μάτσα, έτσι, για να έχουμε κάποιον αντίλογο. Όμως... Κοιτάξτε, εγώ μιλάω πάντα με στοιχεία και πάντα ξέρω τι λέω και είμαι και πάρα πολύ προσεκτικός και τα λόγια μου είναι τόσο... Μ' είχε παρακαλέσει κάποτε να μην τον πω Εβραίο, να τον πω Ισραηλίτη και του την έκανα τη χάρη. Όμως 35 χρόνια τώρα κουβαλάω το σταυρό του μαρτυρίου. Είναι ντροπή για τη χώρα μου, ντρέπομαι που είμαι Έλληνας. Ντρέπομαι, δεν είναι δυνατόν να παλεύω μόνος μου αυτό το κατεστημένο το εβραϊκό. Έχουν καπελώσει τα πάντα, όλες οι εταιρείες είναι εβραϊκές. Μία υπάρχει μόνο, είναι ελληνική. Σε αυτήν τραγουδάω και αυτήν την ξεπάτωσαν. Φάγανε τον ιδιοκτήτη, τώρα κοιτά να φάνε και εμένα. Δεν θα τους την κάνω τη χάρη, θα πεθάνω όρθιος και θα τους βρίζω συνέχεια. Παρ' όλα αυτά, κύριε Καζατζίδη, είναι μερικοί που δεν ξέρω, εγώ θα έλεγα κακόπιστα, λένε ο Καζατζίδης θα κάνει αυτά γιατί είναι παροχημένος, γιατί θέλει να ξανάρθει στην επιφάνεια, γιατί τέλος πάντων είναι εκτός εποχής και ότι μιλάει για μια Ελλάδα η οποία πια έχει περάσει. Εγώ είμαι εκτός εποχής. Τα τραγούδια μου είναι ο λαός, τα τραγούδια μου είναι οι αλήθειες, τα τραγούδια μου είμαι εγώ, τα τραγούδια μου έχουν λεβεδιά. Τι να πω, ποια είναι τα τραγούδια που έχουν αυτοί οι κύριοι, τα της εποχής τραγούδια. Ποια να μου τα πούνε αυτά που ακούω, τις βλακίες που ακούω. Παρ' όλα αυτά, κύριε Καζατζίδη, πρέπει να πείτε ότι όλοι αυτοί έχουν τέλος πάντων και μια αναγνώριση και κόσμος πάει και τους ακούει και οι δίσκοι τους πουλάνε και εν πάση περιπτώσει έχουν και από τα ευρύτερα λαϊκά στρώματα έτσι μια αποδοχή. Τα παίρνουν από την νεολαία και την καταστρέφουν και τις παίρνουν τα λεφτά. Αυτοί τι τραγούδια γράφουν, ποια είναι τα τραγούδια τους? Τα κυκλάμινα του Ολύμπου ή ψήθυροι συρταριών και τσέπης? Ποια είναι τα τραγούδια τους? Τσέπης τι? Ξέρουν αυτοί που τα ακούνε τι λέω. Τα δικά μου τραγούδια μιλάνε για ότι οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν με το θάνατο, πεθαίνουν όταν πεθάνουν τα όνειρά τους. Λοιπόν, τελειώσανε πια και τα τραγούδια και τα αυτά και όλα. Δεν υπάρχει πια τίποτα από εδώ και μπρος. Τι θα κάνει ο Στέλιος ο Καζατζίδης? Το τέλος. Τι θα κάνω? Δεν μπορεί να κάνω όνειρα τώρα 67 χρόνων άνθρωπος, τι να κάνω? Αν μπορέσω και πω κάποιο δίσκο ακόμα έχει καλός. Αν όχι, τελειώσαμε. Εδώ κλείνει η ιστορία μας. Τι θα θέλατε να αφήσετε έτσι όπως λέτε, αφού λέτε κλείνει η ιστορία σας, παρακαταθήκη στις νεότερες γενιές των καλλιτεχνών, των τραγουδιστών, στα νέα παιδιά, στα φτωχόπαιδα που λέτε εσείς ο ίδιος? Τι θα τους έλεγε ο Στέλιος ο Καζατζίδης? Υπάρχουν φτωχόπαιδα τραγουδιστές σήμερα. Είμαι ο μοναδικός. Δεν υπάρχουν φτωχόπαιδα τραγουδιστές. Δεν βλέπετε ότι θα μπορούσε να υπάρξει κάποιο συνεχιστή σας? Έστω σε μικρότερη κλίμακα. Δεν βλέπω δυστυχώς, δεν βλέπω τίποτα. Τα κατάφεραν έτσι οι κύριοι αυτοί, ώστε όποιος πήγαινε να βγει και να μου μιάξει, τον έτρωγε μαρμάγκα. Να τελειώσει ο Καζατζίδης, να τελειώσει το λαϊκό τραγούδι. Να τελειώσει το τραγούδι που απευθύνεται στο λαό και τον προβληματίζει. Να έχουμε αυτά τις ξεβρακωσιές, τα γνωστά αυτά που ακούμε όλα αυτά τα χρόνια. Κύριε Καζατζίδη, από εκείνη την εποχή που όλη η Ελλάδα τραγουδούσε Καζατζίδη, τι είναι αυτό που σας λείπει περισσότερο? Και τώρα θα με ξανατραγουδούσε η Ελλάδα αν με άφηνε η κόρη του κυρίου Μάτσα. Δυστυχώς τα ακούσματα που ακούμε στην Ελλάδα τα κατευθύνει αυτή η κοπελιά. Νομίζω πως είναι μεταξύ 25 μέχρι 30 χρονών. Μήπως είστε υπερβολικός, κύριε Καζατζίδη? Καθόλου, μα καθόλου. Μήπως αυτή η οργή σας έχει? Επί των δημοσίων σχέσεων η κυρία αυτή κάνει κουμάντο. Πόση οργή, κύριε Καζατζίδη? Σας βλέπω, δεν υπάρχουν πια οάσεις, δεν υπάρχουν εδώ, ακούγονται όλα τα τραγούδια. Όση οργή έχουν αυτοί για μένα, άλλη τόση έχω κι εγώ για αυτούς.
Αν με βγάλουν γρήγορα από τη μέση θα ησυχάσουν. Όσο ζω θα τους πολεμάω. Να το ξαναθυμίσω πάλι. Το πρόβλημα μου δεν είναι να ακούγομαι για να ανεβάζω το κασέ μου το νυχτερινό. Θέλω να ακούει ο Κοσμάκης τραγούδια. Τραγούδια! Όχι βλακίες. Αυτά που έχουν ποτίσει με αφιόνια και ανεβάζουν τα κοριτσάκια πάνω στα τραπέζια, ξεβρακώνονται. Η νεολαία όμως τα θέλει αυτά, κύριε Καζατζίδη. Τα θέλει γιατί με αυτά την έχουν γαλουχίσει τώρα. Δεν θα τα ήθελε όμως. Στη δική σας εποχή δηλαδή η νεολαία τι ήθελε? Συγγνώμη, σε διακόπτω. Προχτές το δικαστήριο που είχαμε το φίδι αυτό το φαρμακερό που έτρεφα στα στήθια μου χρόνια, στις 10 δίκες που γίνανε, οι 9,5 ήταν για διαζύγια. Από πού πηγάζουν αυτά τα πράγματα, μπορεί να μας πει η Ελλάδα? Και στη δική σας εποχή δεν βγαίναν διαζύγια? Βγαίναν τόσα. Βγαίναν, πάντα βγαίνουν, αλλά όχι αυτό το κακό πια, για το Θεό. Από εκείνη την εποχή θέλω να μου πείτε, τι θυμάστε με περισσότερη νοσταλγία? Σας βλέπουμε σε ελληνικές ταινίες, μαυρόασπρες με μια κιθάρα να τραγουδάτε, σας ακούμε σε δίσκους και την έχουμε έτσι και λιγάκι ωραιοποίηση εκείνη την εποχή, κύριε Καζατζίδη. Ήταν τόσο όμορφη όσο φαίνεται τώρα? Όχι τόσο όμορφη όσο τη δείχνανε. Είχε και αυτή τα παρασκήνια τα πίσω και τα μαχαιρώματα τα πισόπλατα, αλλά δεν ήταν ποτέ έτσι. Προς Θεού, όχι σε αυτό το βαθμό. Τώρα έχει παραγίνει, το έχουν σαπίσει όλα, αν έχει μείνει τίποτα. Έχουν σαπίσει όλα. Κάτι τελευταίο, κύριε Καζατζίδη. Αν εσείς τώρα έτσι, με αυτή την ευκαιρία που έχουμε, από μια ταβέρνα στον Κορυδαλό που πίνουμε κρασί. Στου Κουμπούρα! Στου Κουμπούρα του φίλου μου. Αν θα είχατε να στείλετε ένα μήνυμα σε αυτούς που σας αγαπάνε, στους Έλληνες, αυτούς που όπως λέτε τραγουδάνε τα τραγούδια σας, αυτοί που όπως λέτε σας θεωρούν ότι είστε η ίδια η Ελλάδα, αν θα είχατε να στείλετε ένα μήνυμα, τι θα λέγατε, κύριε Καζατζίδη, σήμερα, το 1998, από την ταβέρνα του Κουμπούρα στον Κορυδαλό? Μήνυμα. Δεν ξέρω πώς να το πω. Να βρούνε δύναμη να παλέψουν για τα συμφέροντά τους, για τα παιδιά τους, για τα σπίτια τους, για το πιάτο, το φαγητό. Να παλέψουν, να πάψουν, να φυπνιστούν. Τους έχουν ποτίσει αφιόνια κάποιοι κύριοι. Να χτυπήσουν μπουνιές στα τραπέζια, να ζητήσουν το δίκιο τους. Τι λέει ο Στέλιος Καζατζίδης στον απλό Έλληνα που τον ακούει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, που κοιτάει τηλεόραση? Τι λέει ο Στέλιος Καζατζίδης? Τι να του πω? Στα 67 του. Να βγει να χτυπήσει την μπουνιά του όπου μπορεί, όπου νομίζει. Να ζητήσει το δίκιο του. Και να γίνει μια κυβέρνηση με ό,τι πιο τίμιο έχει. Γιατί υπάρχουν και καλοί πολιτικοί που δυστυχώς τους τρώει και αυτούς η μαρμάγκα. Να βρεθούν 10 άνθρωποι να πούνε να τη σώσουμε αυτή την πατρίδα, γιατί είναι κρίμα. Είμαστε η ωραιότερη χώρα του κόσμου και δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο. Δυστυχώς τίποτα όρθιο. Νησάφι πια, για το Θεό. Κάποιος να βρεθεί να ενδιαφερθεί γι' αυτό το λαό που τον ψηφίζουν. Τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Μόνον ο θάνατος θα με γλιτώσει από όλα αυτά. Γιατί με τυραννάνε 35 ολόκληρα χρόνια. Ανεβάζω Γολγοθά. Είναι αμαρτία από το Θεό. Δεν υπάρχει άλλος άνθρωπος στον πλανήτη. 2 φορές δημιούργησα περιουσία και τις 2 φορές τις έχασα. Ποιος άλλος τραγουδιστής στην Ελλάδα το έχει πάθει αυτό? Γιατί να το πάθω εγώ? Τι έχω κάνει εγώ? Μήπως πίσω από όλα αυτά είναι κάποιοι άλλοι? Μήπως είναι οι Εβραίοι? Με βγάλαν από τα μαγαζιά τα νυχτερινά για να έχει έδαφος για τα παιδιά αυτά που βγήκανε. Νταλαρέι, Νικολοπουλέι, κάτι έτσι, κάτι αλλιώς. Βέβαια, αν υπάρχει ο Καζατζίδης στη νυχτερινή ζωή, ποιος θα μπορεί? Όμως, ποια ήταν η αφορμή για να ξεκινήσει αυτός ο καζαντζοματσικός πόλεμος? Σύμφωνα με το Μάτσα, όλα ξεκίνησαν από κάτι εντελώς κοινότοπο. Μία απεργία στα κτέλ Κορινθίας. Λόγω της απεργίας, ο καινούργιος δίσκος του Στέλιου δεν έφτασε εγκαίρος σε ένα δισκοπωλείο στο Κιάτο. Οι φίλοι του Καζατζίδη το έμαθαν, του το μετέφεραν με το δικό τους τρόπο και η σπίθα είναι πυρκαγιά. Φαίνεται απίστευτο, λέει ο Μάτσας, αλλά με αυτή την ασήμαντη αφορμή ο Καζατζίδης σταμάτησε να τραγουδάει για 2 ολόκληρα χρόνια. Ήταν μια ατυχαία καθυστέρηση ή η σταγόνα που ξεκίνησε το ποτήρι για έναν άνθρωπο που ένιωθε ήδη πλημμύρος από τα συμβόλαια? Η ιστορία έγραψε πως από μια απεργία λεωφορείων ξεκίνησε η μεγαλύτερη δικαστική και καλλιτεχνική διαμάχη που γνώρασε ποτέ ο τόπος. Τη κόντρα είχε πλέον περάσει σε επικίνδυνα μονοπάτια. Ο Μάκης Μάτσας περιγράφει πως αφού οι προσπάθειες να μεταπίσουν το Στέλιο απέτυχαν, η εταιρεία κατέφυγε στη δικαιοσύνη. Η κίνηση που άναψε τα αίματα ήταν μια αίτηση προσημείωσης σε ένα ακίνητο του τραγουδιστή. Η πρόθεσή μας ήταν να το φοβήσουμε για να ενδώσει, παραδέχεται ο Μάτσας.
Όμως ο Καζατζίδης δεν ήταν άνθρωπος που φοβόταν. Πέρασε στην αντεπίθεση, κάνοντας μία δήλωση που συγκλώνησε το Πανελλήνιο. «Σέρνω μου πάρουν το μοναδικό κεραμίδι που έχω πάνω από το κεφάλι μου». Αυτή η φράση γιγιάντωσε τη σεμαράσταση του κόσμου προς το πρόσωπό του. Και ενώ η σύγκρουση βρισκόταν στο Ζενίθ, 2 χρόνια μετά, το 1972, ένα ξαφνικό τηλεφώνημα στις 2 τα ξημερώματα άλλαξε το σκηνικό. Στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν ο Πυθαγόρας, ο στενός φίλος και συνεργάτης του Στέλιου. «Έλα στην Κηφισιά, στο καφενείο του Καλαμπόκα, να πιούμε ένα καφέ οι 3 μας», είπε στο Μάτσα. Η συνάντηση έγινε σε κλίμα φαινομενικής συμφιλίωσης. Εκεί, στις 17 Αυγούστου του 1972, υπογράφηκε το νέο συμβόλαιο παρουσία του Πυθαγόρα, του Στέλιου και της οικογένειας Μάτσα. Όμως, μέσα από αυτή τη συμφωνία κρυβόταν ένας όρος που ο Μάτης Μάτσας αποκαλεί σήμερα την αρχή του Μεγάλου Γοργοθά. Ο Στέλιος, με μια πρωτότυπη αλλά ρυψοκίνδυνη απέτηση, δεν ήθελε το συμβόλαιό του να έχει συγκεκριμένο χρόνο λήξης. Αυτή η λεπτομέρεια που τότε έμοιαζε με διέξοδο, έμελε να γίνει το κύκλιο άσμα της συνεργασίας τους και να μετατραπεί σε μια νομική φυλακή που θα κρατούσε το Στέλιο μακριά από τη δισκογραφία για τα επόμενα πολλά και δύσκολα χρόνια. Η απέτηση του Στέλιου για το νέο συμβόλαιο ήταν πρωτάκουστη για τα δεδομένα της εποχής. Δεν ήθελε χρονικούς περιορισμούς, δεν ήθελε να είναι υποχρεωμένος να παραδίδει τραγούδια κάθε χρόνο όπως όλοι οι άλλοι καλλιτέχνες. Αντίθετα, συμφώνησαν σε έναν συγκεκριμένο αριθμό τραγουδιών, 108 συνολικά που αντιστοιχούσαν σε 8 δίσκους. Ο Στέλιος ξεκίνησε με ορμή. Τον πρώτο χρόνο ηχογράφησε 24 τραγούδια, γνωρίζοντας τεράστια επιτυχία. Το 1975 ήταν η χρονιά που θάραζε την ιστορία του ελληνικού τραγουδιού για πάντα. Ήταν η περίοδος της χρυσής σύμπραξης με τον Άτη Πάνου, τον Χρήστο Νικολόπουλο και τον Πυθαγόρα. Στις 28 Μαρτίου του 1975 κυκλοφορεί το «Υπάρχω». Μέσα σε μία νύχτα, ολόκληρη η χώρα μετατράπηκε σε μία πανελλήνια χοροδία. Ο δίσκος σε πούλησε αμέσως. Τα τραγούδια ακούγονταν από κάθε παράθυρο και κάθε καφενείο. Ήταν ένας θρίαμβος που όμοιό του δεν έχει ξαναδεί η ελληνική δισκογραφία. Όμως, πίσω από τα φώτα και τις πωλήσεις, η πραγματικότητα για το Στέλιο ήταν διαφορετική. Όπως αποκάλυψε ο Μάκης Μάτσας, ο Καζατζίδης δεν έδειχνε να απολαμβάνει αυτή τη νίκη. Για εκείνον, ο τεράστιος αυτός θρίαμβος άρχιζε να μοιάζει με έναν αβάσταχτο βραχνά. Όσο περισσότερο μεγάλωνε η επιτυχία, τόσο περισσότερο ένιωθε το βάρος των υπολείπων τραγουδιών που χρωστούσε για να εξαρμίσει το νούμερο 108. Η ελευθερία που νόμιζε ότι κέρδισε με το συμβόλαιο χωρίς ημερομηνία λήξης είχε αρχίσει να μετατρέπεται σε μια ατέλειωτη υποχρέωση που τον έπνιγε. Η μοίρα άρχιζε να παίζει σφυρό παιχνίδι στο Στέλιο. Μια κακή βραδιά στο καζίνο όπου έχασε τα πάντα και ο έλεγχος της εφορίας που ακολουθούσε ήταν η χαρακτηριστική βολή. Νιώθοντας προδομένος από την πολιτεία, πουλάει το σπίτι του και μεταραστεύει στην Αμερική. Από τη Φλόριντα το 1977 στέλνει μία επιστολή στο Μάτσα ζητώντας να ηχογραφήσει εκεί έναν δίσκο και η αμοιβή του να κατατεθεί απευθείας στην Αμερική. Όμως ο νόμος περί εξαγωγής συναλλάγματος ήταν αμήλικτος. Ο Μάτσας αρνείται, επικαλούμενος την νομιμότητα, και οι δύο άντρες ανταλλάσσουν επιστολές σε ένα γαϊτανάκι που κράτησε μήνες. Όταν ο Στέλιος επιστρέφει στην Ελλάδα, τη ρήξη είναι οριστική. Λέει, πείτε στο Μάκη ότι εγώ δεν πρόκειται να ξανατραγουδήσω στην εταιρεία. Ήταν η κοφτή του απάνηση. Οι προσπάθειες για αυξημένες αμοιβές έπεσαν στο κενό.
με το Μάτσα να υποστηρίζει πως ο Στέλιος ζητούσε μαύρα χρήματα και τον Καζατζίδη να κηρύσει έναν ανένδοτο αγώνα. Η λύση δόθηκε τελικά από την πολιτική σκηνή. Ο Αντώνης Τριτσής και ο Παπανδρέου φέρνουν στη Βουλή μια φωτογραφική διάταξη. Σύμφωνα με αυτήν, συμβάσεις καλλιτεχνών που παρέμεναν ανενεργές για 3 χρόνια λύνονταν αυτομάτως. Ο Στέλιος ήταν επιτέλους ελεύθερος. Το παράδοξο, μόλις ελευθερώθηκε ο κουμπάρος του, πρότεινε στο Μάτσα να συνεργαστούν ξανά. Και έτσι το 1987 κυκλοφορεί ο δρόμος της επιστροφής. Αν και ο δίσκος δεν γνώρισε την αναμενόμενη επιτυχία, η επιστροφή του Στέλιου ήταν γεγονός. Αυτή η αβυσαλαία κόντρα σημάδεψε και τους δύο. Για το Στέλιο, πολλοί λένε πως αυτό το μαράζι τον οδήγησε στον καρκίνο και το θάνατο. Για τον Μάτσα ήταν μια ιστορία όπως έγραψε, παραλίγο να το στείλει στον τάφο. Φίλες και φίλοι, δεν ανασύραμε αυτές τις μήμες για να ξυπνήσουμε παλιά μίση. Το κάναμε για να τιμήσουμε την αλήθεια πίσω από τη μεγάλη φωνή που εξέφρασε τους καημούς ενός ολόκληρου λαού. Γιατί πάνω από συμβόλαια, δικαστήρια και πίκρας μένει πάντα το γνήσιο, το αληθινό λαϊκό τραγούδι του Στέλιου Καζατζένη.